Μπαμπά, να σου πω λίγο. Πες μου, παιδί μου, τι έγινε. Να, θυμάσαι που σου είχα πει για το διαγώνισμα που δεν το είχα πάει πολύ καλά. Λέγε. Μου βγήκαν σήμερα τα αποτελέσματα και ο βαθμός είναι κάτω από τη βάση. Και η καθηγήτρια είπε ότι θα με κόψει μάλλον. Μπράβο, Μάξο. Μάξιμε, όλα καλά. Ναι. Μήπως έγινε κάτι στο σχολείο? Όχι ρε, μα άμα έχει γίνει κάτι θα σου το είχα πει, άσε με τώρα, τράβαδες κανένα τουρκικό. Εντάξει, αγάπη μου, άμα χρειαστείς κάτι πες μου. Τα είπα αυτά, ναι. Τι κάνεις? Τι τρέχει με το παιδί? Τίποτα μωρέ, μάλλον κρύωσε. Σίγουρα δεν είναι κάτι άλλο. Ναι μωρέ, περνάει εφηβεία. Εσύ ξέρεις. Εντάξει. Μάξιμε, γύρισες? Μάξιμε, είσαι καλά? Ναι ρε μαμά, λίγο τζαλισμένος είμαι, πρέπει να κρύωσα. Α, καλά. Μάξιμε, γύρισες? Ναι. Έλα, κάτσε λίγο. Έλα και εσύ Δημήτρη, άφησε για λίγο τη δουλειά. Πώς πήγε το σχολείο? Καλά πήγε. Έχεις πολλά για αύριο? Ναι, γράφω διαγώνισμα. Α, εντάξει, είναι. Πήγαινε μέσα μέχρι να ετοιμαστεί το φαΐ και έλα σε 10 λεπτά. Εντάξει. Μπαμπά, να σου πω λίγο. Πες μου, Μάξο. Θυμάσαι για το διαγώνισμα που σου είπα ότι δεν έχω γράψει πολύ καλά. Βγήκαν τα αποτελέσματα σήμερα. Και τι έγινε? Ο βαθμός δεν είναι και τόσο καλός και η καθηγήτρια είπε ότι μπορεί να με κόψει. Γιατί Μάξιμε? Δεν έγιωσα πολύ καλά μαμά και δεν μπορούσα να διαβάσω. Εντάξει, μην είσαι στεναχωρημένος, την άλλη φορά συμβαίνουν αυτά. Αν πήγαινε να ξεκουραστείς και μιλάμε. Εντάξει. Μπαμπά, θα μου δώσει τα λεφτά για το πάρτι? Ποιο πάρτι? Που είναι απόψε, μία εβδομάδα το περιμένω. Όχι, δεν σου δίνω χρήματα. Γιατί? Γιατί δεν έχουμε. Δεν γίνεται, πρέπει οπωσδήποτε να πάω. Το περιμένω θα και εγώ μία ώρα θα πάμε. Όχι, είπα δεν θα πας. Δεν έχω χρήματα για να ξοδεύω. Ωραία, τα πρακτικά μου. Γιατί πώς είναι θα κάνουμε το βράδυ. Είχα πάει μαζί με το παιδί που γνώρισε χθες και στο ΜΑΣ. Άτσα, τι ξέρω το ΜΑΣ. Το παιδί που γνώρισε στο μπαρ. Και μετά πήγα και εγώ μαζί του. Κάτσε λεπτό, το γνωστό το μάμου τώρα. Τι εννοείς? Δεν έχεις ακούσει τις φήμες για εκείνον? Ποιες φήμες? Δεν γλυκλίνω ότι κάνει χρήση ουσιών. Τι κάνει. Είναι πολύ καλό παιδί, αλήθεια. Δεν το ξέρεις. Και αυτό σήμερα θα βγούμε και θα το γνωρίσω. Ρε Γκρίκη, μην βγεις μαζί του, θα είναι μεγάλο λάθος. Όχι,
Ξέρεις τι, θα πάω και θα σας πει είναι πολύ καλό παιδί. Αυτό πρέπει να το γνωρίσεις. Δεν είναι για σένα αυτός. Έτσι όμως μου αρέσει. Τι σου αρέσει, ρε Αγγελική, αυτός είναι εμπλεγμένος με ναρκωτικά. Όχι, δεν ισχύει κάτι τέτοιο, αλήθεια. Εγώ θα πάω και δεν με καταλαβαίνεις, Δάνα. Εγώ για το καλό σου το λέω. Γεια σου, κοριτσάρα. Γεια. Τι κάνεις? Δεν είμαι και πολύ καλά. Γιατί? Μάλωσα με τους γονείς μου, με την κολλητή μου, όλα χάλια πάνε. Έλα μωρέ, αυτό δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό που περνάω εδώ. Δηλαδή, Άσε, είμαι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Είμαι πολύ down. Και έχω βρει τη λύση στο πρόβλημά μου με αυτό εδώ πέρα. Μπορεί να σε βοηθήσει. δεν νομίζω ότι είναι σωστό. Θα σε κάνει να ξεχάσεις το πρόβλημά σου. Εντάξει τότε. Γεια σας. Γεια σου. Τι κάνετε? Καλά, εσύ? Μια χαρά. Μια τουρκή μέσα, γιατί πάμε. Λοιπόν, τάφε μου, κρεβάτι νηφικό, σπίτι μου στο βαθιά τη γη και αιώνιο και λίμου. Έρχομαι να βρω. Οπ, τι κάνεις? Αντιγόνη. Δεν μπορούμε να έχουμε αύριο και τι ώρα. Ναι, και έβαλε και πολλές ασκήσεις. Και είναι και δύσκολες. Έλα μου, σειρά, σε βοηθήσω. Εσύ τι άλλο? Τσακώθηκα μαζί με τον πατέρα μου. Γιατί? Βλακίες. Λέει ότι δεν θα μ' αφήσει να πάω στο πάρτι. Γιατί, αφού είχε θα σε αφήσει. Το ξέρω, πλάκα κάτι έγινε και τελευταία στιγμή μου το ακύρωσε. Λέει δεν σε αφήνει, λέει, να πάω στο πάρτι. Θέμα χρημάτων ή... Ναι, λέει δεν έχω λέει αυτά. Κατάλαβες τέλος πάντων, δεν. Εντάξει μωρέ, εντάξει, οκ. Μην αγχώνεσαι, να σου δώσω εγώ. Όχι, δεν χρειάζεται αλήθεια. Άστο τώρα. Ήρθες τόσο πολύ να πάω στο πάρτι. Συγγνώμη, σε χαζή φίλη μου. Φίλη Το ξέρω, αλλά εντάξει, τώρα έγινε αυτό, τι να κάνουμε. Εντάξει, δεν χάνονται εκεί τα πάρτι, ξέρω εγώ, αλλά ήθελα πολύ να πάω. Έλα, έχουμε κανείς από τόσο καιρό να πάμε σε αυτό. Θα σου δώσω εγώ και μου το δίνεις όποτε μπορείς. Σιγά. Καλά, θα δούμε τέλος πάντων. Λοιπόν, κοίτα τώρα, λοιπόν, μου βοηθήσεις ασκήσεις. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι ώρα γύρισες χθες? Κατά τις 12:01. Καλά σε προλογείς. 3 ήταν η ώρα. Εντάξει, λίγο άργησα. Καλά για ηλίθιος μας περνάς. Εντάξει, μόνο δεν έγινε και τίποτα. Δεν έγινε και τίποτα. Άρα, τι είχε? Χάλια. Δηλαδή? Είχες δίκιο για το Θωμά. Πώς το κατάλαβες? Θες όταν βγήκαμε, είπε πως άμα δώσει αυτό θα με κάνει να ξεχάσω τα προβλήματά μου. Και εγώ το πήρα. Ρε Αγγελική, είσαι σοβαρή? Δεν είχα άλλη επιλογή, Άννα Μαρία. Τι δεν έχεις ρε Αγγελική άλλη επιλογή? Πάντα υπάρχει άλλη επιλογή. Συγγνώμη, ρε Άννα Μαρία, από τη στιγμή που ούτε εσύ κάθεσαι να με υποστηρίξεις. Δηλαδή, τι σόι φίλη είσαι, ρε γαμότο. Τι δεν σου φίλη με ρε Αγγελική, σου είπα ότι αυτός τι άνθρωπος είναι και εσύ πρέπει να επέμενες να πας να τον δεις. Δηλαδή τι να δεις, για να πάθεις αυτό που έπαθες τώρα, να καταντήσεις έτσι. Δηλαδή τι να σου πω ρε Αγγελική, αυτή είναι η λύση. Εκείνη τη στιγμή όμως αυτή ήταν η λύση, Άννα Μαρία. Ήταν η μόνη λύση που είχα. Δεν Και ήταν... πραγματικά με βοήθησε. Α, θα το ξανακάνεις. Μάλιστα. Τι να σου πω, εγώ δεν σε είχα για τέτοιο άτομο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Λοιπόν, σε παρακαλώ, άσε με να το σκεφτώ. Τι να Ρε πω. Άννα Μαρία, τώρα τι να σου πω. Άσε με ρε Αγγελική, άσε με ρε Αγγελική. Τσακώθηκα μαζί με τον Πάμε πατέρα μου. με αυτό εδώ πέρα. Γεια σου, κοριτσάρα. Γεια. Τι κάνεις? Δεν είμαι και πολύ καλά. Γιατί μωρέ?
Μάλωσα με τους γονείς μου, με την κολλητή μου. Όλα χάλια πάνε. Έλα μωρέ, αυτό δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό που περνάω εγώ. Δηλαδή, Είμαι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, αλλά έχω βρει τη λύση στο πρόβλημά μου. Αυτό εδώ πέρα. Με κάνει και τα ξεχνάω όλα. όχι, αλήθεια ούτε καν. Πού πας? Δεν ήθελα να σου τρομάξω. Έλα ρε, εσύ, τι έγινε? Χάλια. Δηλαδή, Είχες δίκιο, Άννα. για το θέμα έτσι. Ναι. Και πώς το κατάλαβες? Χθες, όταν βγήκαμε, μου είπε πως αν μου δώσει αυτό θα με κάνει να ξεχάσω τα προβλήματά μου. Πες μου δεν το πήρες. Όχι, δεν το πήρα. Σηκώθηκα και έφυγα. Αλλά είχες δίκιο. Δεν θα ξαναβγώ όμως μαζί του, αλήθεια. Δηλαδή, δεν πρόκειται να ξαναμπλέξουμε με τέτοιο άτομο. Έπρεπε να σε είχα ακούσει από την αρχή. Συγγνώμη, Ράνα.